Με το Fiat το 500 γυρίζουμε τον παιδικό μου έρωτα στο σπίτι του. Με το Fiat το 500 γυρίζουμε την Αθήνα. Τις περισσότερες φορές χανόμαστε. Δεν έχεις ιδέα που πας. Πάντα στην πορεία μπερδεύεις τους δρόμους. Λες πως ξεχνάς τον προορισμό και καταλήγεις να ακολουθείς τον μπροστινό. Δεν μιλάς ρε Ναταλία, δεν μιλάς. Στο Fiat το 500 ουρλιάζεις πως είμαι εγωίστρια. Μ' έκανες. Ουρλιάζεις πως δεν εκτιμάω τίποτα. Με τρομάζεις κάποιες ώρες. Με το Fiat το 500 σε ονειρεύομαι να με αφήνεις συγκινημένη σε ένα αεροδρόμιο. Σου μιλάω για τέχνη και συγκινήσεις. Μου μιλάς για πολλά στα οποία δεν δίνω σημασία και θα το μετανιώσω αυτό μια μέρα. Αδυνατό να οδηγήσω. Μ' αρέσει μόνο να κοιτάζω έξω από το παράθυρο. Στο Fiat το 500 βάζουμε μουσική. Βάζουμε τα κλάματα. Με το Fiat το 500 με πηγαίνεις στο πρώτο μου πάρτι. Με μαζεύεις από το πρώτο μου μεθύσι. Όταν πίνω, για κάποιο λόγο, μιλάω φοβερά δυνατά. Με το Fiat το 500 με πας στο ξημέρωμα να μου συναρμολογήσουν το γόνατο. Σε όλη τη διαδρομή κλαίω από άρνηση. Στην επιστροφή από τον πόνο. Με το Fiat το 500 γυρίζουμε το νησί το Μάιο. Τα πόδια μου τρέχουν πια πιο γρήγορα από τη φαντασία μου, αν αυτό είναι δυνατόν. Πήγε καλά η συναρμολόγηση. Στο Fiat το 500 τρώμε παγωτό. Τρώμε τις ώρες μας στο απογευματινό μποτιλιάρισμα της βουλιαγμένης. Τρογόμαστε μεταξύ μας. Νιώθω πως όλη μας τη ζωή είμαστε οι δυο μας σε ένα αυτοκίνητο να πηγαίνουμε κάπου. Η Αθήνα τη νύχτα γίνεται κίτρινη από το κακό της. Πώς είναι δυνατόν να είναι Ιούνιος? Ανάμεσα στη Σταδίου και την Αιώλου στέκεται μια Αφροδίτη, πάντα με τα χέρια κροτηριασμένα από τη ρίζα τους και αναρωτιέται πώς είναι δυνατόν να είναι Ιούνιος και πώς έγινε και της κόψαν τα δυο χέρια χωρίς να το πάρει χαμπάρι. Σπλάτερν, τσεκούρια, αίματα ουρλιαχτά και αυτή να χαζεύει τη θέα με πλάτη στην Ομόνια. Πόσο ηλίθια είμαι. Να δω τώρα πώς διάολο θα κρατήσω με μελαγχολικό ύφος το κρασί μου στο μπαρ. Γυρίζει σπίτι και σοριάζεσαι στο πάτωμα γιατί πώς είναι δυνατόν να είναι Ιούνιος και το λεωφορείο αργούσε τόσο που θα έβαζε στα κλάματα. Το βράδυ όλα γίνονται κίτρινα. Οι οδηγοί των λεωφορείων, οι περαστικοί, τα αγόρια που κοιτάς για να νιώσεις εσύ πως σε κοιτάζουν πίσω, κίτρινοι όλοι. Και οι βιτρίνες, τα πεζοδρόμια, τα φανάρια, τα τρόλεϊ, κίτρινα όλα. Καμιά ποίηση δεν απέδωσε ποτέ την ομορφιά ενός καθόλου άσχημου κοριτσιού να περπατάει το κολονάκι με το καινούριο της φόρμα και αθλητικά. Ξαπλώνω εξαντλημένη στο κρεβάτι της μαμάς μου, αλλά φοβάμαι να κοιμηθώ. Μένω ξύπνια όλη νύχτα και φυλάω τα χέρια μου. Τρέμω μη γίνω σταυροδρόμι. Μην ξυπνήσουμε μια μέρα με τα χέρια κομμένα, να αναρωτιόμαστε πώς έγινε και δεν καταλάβαμε τίποτα.
Ο Χριστιανόπουλος λέει πως η θάλασσα είναι σαν τον έρωτα. Μπαίνεις και δεν ξέρεις αν θα βγεις. Ο Λικούργος είπε στη Μαριάννα πως ξέρουμε μόνο το 3% της θάλασσας και μετά αφέθηκε να γνωρίσει το υπόλοιπο 97%. Την πήρε αγκαλιά και κοίταζαν τα αστέρια. Της έλεγε για γαλαξίες και κύματα. Η Μαριάννα μου χαϊδεύει τον μπούτι και λέει πως τώρα ο Λικ κοιμάται με τις γοργόνες. Πόσοι δεν έφαγαν τα νιάτα τους. Είμαστε πεσμένοι σαν τα πτώματα σε ένα διαμέρισμα στο Θησίο. Κάνει φρικτή ζέστη. Ο σκύλος της Ηλιάννας μας χαμογελάει με όλη του την ψυχή. Έχουμε καπνίσει άπειρα τσιγάρα. Θα στα αναπληρώσω, ρε Ιωάννα. Όλο το σπίτι βρωμάει κάπνα, κλάμα και πέστο βασιλικού. Τρώμε προφιτερόλ με κρέμα και σαντιγί. Με το ίδιο κουτάλι. Από αγκαλιά σε αγκαλιά. Ποιος τον γαμάει τώρα τον κορονοϊό. Ήξερα μόνο ένα παιδί που περπατούσε με τα χέρια, αλλά και αυτόν τον ρούφηξε η θάλασσα. Πόσοι δεν έφαγαν τα νιάτα τους. Ο Λικ τώρα θα έχει γνωρίσει ίσως και το 67% του ωκεανού και θα χαμογελάει εντυπωσιασμένος. Βουτιά στον έρωτα, μια για πάντα. Σε όλη τη Διονυσίου αεροπαγή του με την Κιβέλη δεν ανταλλάσσουμε κουβέντα, αλλά τα λέμε όλα. Ξέρουμε πως είμαστε τυχερές που είμαστε εδώ και πως η διαδρομή αυτή δεν θα είναι ξανά ίδια. Ήξερα μόνο ένα παιδί που περπατούσε με τα χέρια, αλλά και αυτό το ρούφηξε ο έρωτας.